Γεια σας φίλες και φίλοι, καλώς ήρθατε σε μία ακόμα εκπομπή Champions Time εδώ όπως πάντα στην ώρα των πρωταθλητών κάθε Παρασκευή απόγευμα ή βράδυ ανάλογα με την περιοχή και το κανάλι που μας βλέπετε, διότι ως γνωστόν η εκπομπή προβάλλεται σε 11 σταθμούς σε όλη την Ελλάδα. Σας δείχνουμε όλες τις αθλητικές δραστηριότητες που έχουν γίνει σε ατομικό ή ομαδικό επίπεδο εκτός συνόρων. Πέμπτη σερί σεζόν, νούμερο 10 εκπομπή σήμερα, 15 Νοεμβρίου 2024, ημέρα που γράφουμε αυτή τη στιγμή, ημέρα Παρασκευή. Σας δείχνουμε τα τελευταία 2 χρόνια ό,τι κάνουμε εκτός Ευρώπης. Είτε σε ομαδικό επίπεδο, είτε σε ατομικό, είτε σε επίπεδο συλλόγων, είτε σε επίπεδο εθνικών ομάδων, όπου έχουμε αρκετά σήμερα να δείξουμε. Η εθνική μας ομάδα, εχθές το βράδυ, δεν τα κατάφερε κόντρα στους Άγγλους. Ιτήθηκε μέσα στο κατάμεστο ΆΚΑ από 60 και πλέον χιλιάδες θεατές με 0-3 παρακαλώ πολύ. Μία ήττα η οποία ήταν η πρώτη στο θεσμό και η πρώτη μετά από τουλάχιστον 1 χρόνο και παραπάνω θα έλεγα. Μία ήττα που όπως φαίνεται τη στερεί την πρωτιά στον όμιλό της. Βέβαια υπάρχουν κάποια σενάρια. Η τελευταία αγωνιστική σε 2 μέρες θα είναι αυτή που θα καθορίσει και την τελική βαθμολογία. Θεωρούμε εξαιρετικά δύσκολο οι Άγγλοι να κάνουν γκέλα κόντρα στην Ιρλανδία, αλλά όπως και να έχει, εμείς θα χρειαζόμαστε ένα καλύτερο αποτέλεσμα από αυτό που θα φέρουν οι Άγγλοι αν γκελάρουν. Δηλαδή, αν κάνουν μια ήττα, λέμε τώρα, θα πρέπει η εθνική μας ομάδα να πετύχει τουλάχιστον μια ισοπαλία κόντρα στην Φιλανδία και αντίστοιχα, αν φέρουν ισοπαλία οι Άγγλοι, εμείς να κερδίσουμε στην Φιλανδία. Ένα σενάριο λίγο δύσκολο να συμβεί, αλλά είναι μαθηματικά ακόμα υπάρχει. 8 αλλαγές είχαν οι Άγγλοι στο συγκεκριμένο παιχνίδι σε σχέση με άλλα μάτς. Καλύτερα να ερχόντουσαν με αυτούς που είχαν την προηγούμενη φορά, διότι οι πιτσιρικάδες, γιατί μιλάμε για κυρίως νεαρά παιδιά που έπαιξαν στην εθνική ομάδα, βάλθηκαν να πάρουν το αίμα πίσω από την ήττα του Wembley και όπως θα δείτε αργότερα σε λίγο στο βίντεο, ήταν εξαιρετικοί, ήταν πάρα πολύ καλοί, απείλησαν πάρα πολλές φορές την εθνική μας, ιδίως στον ανοιχτό χώρο. Ο Μαντουέκε ήταν αυτός που ταλαιπώρησε περισσότερο από όλους τους άλλους στην άμυνά μας. Ο Μπέλιγχαμ ήταν ένας από τους διακριθέντας, το περιμέναμε εξάλλου αυτά. Ο Χάρι Κέιν δεν ξεκίνησε το παιχνίδι, μπήκε αργότερα. Και ο Πίκφορντ, ο τερματοφύλακας Πίκφορντ, που ήταν από τους μοιραίους στο μάτς του Wembley, ήταν ο καλύτερος, από τους καλύτερους μάλλον παίκτες της Εθνικής Αγγλίας, απεκρούοντας αρκετά δύσκολα σουτ της εθνικής μας ομάδας. Ιδίως η φάση με τον Τζιμίκα και η φάση με τον Ιωαννίδη ήταν καθοριστικές για την εξέλιξη του αγώνα. Ιδίως αυτή με τον Τζιμίκα, αν εκεί είχαμε κάνει το 1-1, πιθανόν να μιλάγαμε για άλλο παιχνίδι απόψε. Πολλά τα θέματά μας και σήμερα, πάρα πολύ μπάσκετ. Είχαμε διαβολοβδομάδα στην Ευρωλίγκα με 2 αγώνες. Είχαμε πάρα πολλά μάτς για τα υπόλοιπα κύπελα Ευρώπης, όπου το FIBA Cup τελείωσε σε ό,τι αφορά τους ομίλους. Πάμε για τη φάση των 16. Θα τα δούμε αυτά στην πορεία. Έχουμε πόλο, έχουμε βόλεϊ, έχουμε μπάσκετ γυναικών με εθνική ομάδα φυσικά, handball ανδρών με εθνική ομάδα φυσικά. Θα δούμε και τι έγινε στη Super League την προηγούμενη αγωνιστική, ποια είναι η βαθμολογία και τι θα ακολουθήσει. Το ίδιο και για την Α1 μπάσκετ. Έχουμε και κάποια έτσι αστεία βιντεάκια. Μείνετε λοιπόν κοντά μας να τα απολαύσουμε παρέα όλα αυτά. Θα ξεκινήσουμε φυσικά με την εθνική ομάδα και να πάμε να δούμε το βίντεο από το κατάμεστο ΆΚΑ, όπου όπως είχαμε πει και την προηγούμενη φορά, κατ' εξαίρεση έγινε στο ΆΚΑ το συγκεκριμένο παιχνίδι, διότι η εθνική μας χρησιμοποιεί ως έδρα το γήπεδο Γεώργιος Καραϊσκάκης. Πάμε να δούμε λοιπόν το βίντεο. Δεν νομίζουμε ότι υπάρχει περίπτωση να χάσει από την Ιρλανδία η Αγγλία. Αυτά λοιπόν φίλες και φίλοι έγιναν στο ΆΚΑ εχθές το βράδυ. Όπως είδατε,
η Αγγλία στις λεπτομέρειες ήταν ανώτερη, γιατί αν θα δούμε σε λιγάκι την κάρτα, οι αριθμοί είναι σχεδόν ίδιοι με την εθνική ομάδα, απλά η αποτελεσματικότητα των Άγγλων άγγιξε το 100%. Κρίμα για τους 60 και πλέον χιλιάδες θεατές που γέμισαν το ΆΚΑ για να υποστηρίξουν την εθνική μας ομάδα. Πάμε τώρα να δούμε την κάρτα με κάποια στατιστικά από το παιχνίδι για να δούμε τι ακριβώς συνέβη και σε κάποιες βασικές επιλογές από το μάτς. Πάμε να τη δούμε, τη βλέπουμε ήδη στο video wall. Λοιπόν, η κατοχή ήταν 44-56. Μια μικρή κατοχή υπέρ των Άγγλων. Λογικό ήταν άλλωστε. Οι Άγγλοι θέλανε να πάρουν την ρεβάνς, να το πούμε έτσι, για την ήττα μέσα στο Wembley. Οι πάσες που αλλάχτηκαν, από ό,τι βλέπουμε, ήταν 415 για την εθνική μας. 541 για τους Άγγλους. Ποσοστό επιτυχίας 84% για την εθνική μας. Διόλου άσχημο. Ούτως ή άλλως εκεί κυμαίνεται σε όλα τα παιχνίδια σχεδόν, μεταξύ 83 με 85%. Αντίστοιχα, οι Άγγλοι βλέπετε ότι είχαν 489 επιτυχημένες πάσες, άγγιξαν το 90 και κάτι, απλά το έχουμε στρογγυλοποιήσει εκεί πέρα. Κοιτάξτε τώρα να δείτε τις τελικές. Η εθνική μας ομάδα είχε παραπάνω τελικές από τους Άγγλους. Το θέμα είναι όμως ότι δεν ήταν τόσο επικίνδυνες. Αν σκεφτώ, ας πούμε, ένα σούτ του Μπακασέτα από πολύ μακριά, ενστάσει σχεδόν, το οποίο έπιασε εύκολα ο Πίκφορντ. Ναι, μεν καταγράφεται ως τελική, αλλά όχι ως κάτι το συνταρακτικό. Από αυτές τις τελικές, οι 5 ήταν εντός εστίας και για τις δύο ομάδες. 3 εκτός εστίας για την εθνική, 2 αντίστοιχα για τους Άγγλους. Από 2 μπλοκαρισμένες είχαν και οι δύο ομάδες. Κοιτάξτε να δείτε ότι έχουμε σχεδόν ισορροπία μέχρι και εκεί. Από αυτές τις τελικές, οι 4 έγιναν εντός μεγάλης περιοχής για την εθνική μας, οι 7 αντίστοιχα για τους Άγγλους, 6 εκτός μεγάλης περιοχής για την Ελλάδα, 2 αντίστοιχα για τους Άγγλους. Στις αποκρούσεις τώρα βλέπετε ότι 3 για την Ελλάδα, 5 για την Αγγλία. 5 φορές επενέβη ο Πίκφορντ. Βέβαια, οι 2 ήταν αυτές που ήταν οι πολύ δύσκολες και τις είδαμε. Ήταν στη φάση του Τσιμίκα και στην φάση με τον Ιωαννίδη. Μία για κάθε ημίχρονο. Μία μεγάλη ευκαιρία για την κάθε ομάδα. Πάμε τώρα στις κερδισμένες μονομαχίες. Βλέπουμε 28 στο έδαφος για την εθνική μας, 38 αντίστοιχα για τους Άγγλους. Στις εναέριες μονομαχίες, 12 για την εθνική μας, 8 για τους Άγγλους. Ισορροπία σχεδόν και στα κόρνερ. 4 έναντι 3 για τις δύο ομάδες. Στα κλεψίματα το ίδιο. 8 για την εθνική μας, 9 για τους Άγγλους. Φάουλ κατά για την εθνική 18, 10 αντίστοιχα για τα 3 λιοντάρια. Και βλέπουμε δίπλα και το πινακάκι που παίχτηκε ο μέσος όρος του αγώνα. 28% στο αμυντικό τρίτο της εθνικής μας, 41% στο χώρο του κέντρου, 31% των Άγγλων, οι οποίοι από ένα σημείο και μετά, αφού είχαν και 2 γκολ διαφορά, είχαν δώσει χώρο στην εθνική μας που πίεζε μέχρι και το 0-2 θα έλεγα, γιατί πίεζε η εθνική μας, άφηνε χώρους, έβγαιναν οι Άγγλοι στις κόντρες. Ακριβώς τα ίδια ποσοστά, όλος τυχαίως, επειδή το είδα και το έλεγξα, είχε η εθνική μας ομάδα και κόντρα στους Ιρλανδούς. Στο προηγούμενο παιχνίδι δηλαδή. Λοιπόν, ας γυρίσουμε από τη συγκεκριμένη κάρτα και πάμε να δούμε τώρα τι συνέβη στον όμιλο, να δούμε την κάρτα με τα αποτελέσματα και φυσικά να δούμε και το πρόγραμμα της εθνικής από εδώ και πέρα ή μάλλον να θυμηθούμε και πώς έφτασε μέχρι εδώ. Βλέπουμε λοιπόν δεύτερο γκρουπ δυναμικότητας, αντίστοιχα δεύτερος όμιλος για την εθνική μας. Αγγλία και Ελλάδα ισοβαθμούν στην πρώτη θέση, όμως με τα 3 γκολ που πέτυχαν οι Άγγλοι είναι πρώτη. Η Ιρλανδία ακολουθεί στην τρίτη θέση με 6 βαθμούς. Η Φιλανδία δεν έχει σπάσει ακόμα το ρόδι και βλέπουμε ότι οι Ιρλανδοί κέρδισαν δύσκολα 1-0 τους Φιλανδούς. Και ευελπιστούμε ότι δεν θα το σπάσουν το ρόδι ούτε τώρα στο επόμενο μάτς που έχουν οι Φιλανδοί κόντρα σε εμάς και πάμε να δούμε την επόμενη κάρτα. Βλέπουμε λοιπόν το ταξίδι της εθνικής μας από τις 7 Σεπτεμβρίου, όπου
επικρατήσαμε 3-0 των Φιλανδών. Μετά στις 10 Δεκάτου κάναμε την μεγάλη νίκη μέσα στο Wembley, 1-2. Στις 13 Δεκάτου επικρατήσαμε 2-0 στο Φάληρο των Ιρλανδών. Στο χθεσινό παιχνίδι ιτηθήκαμε με 0-3 από τους Άγγλους και μένει μία ακόμα αγωνιστική για να τελειώσουν οι όμιλοι του Nations League, όπου η Αγγλία, όπως είπαμε, φιλοξενεί την Ιρλανδία και θα πρέπει να πέσει ο Θεός κάτω για να έχουμε γκέλα των Άγγλων, με την Ελλάδα να τελειώνει τις αγωνιστικές υποχρεώσεις της στο Nations League με το μάτς στην έδρα της Φιλανδίας. Να γυρίσουμε από τη συγκεκριμένη κάρτα. Λοιπόν, αυτά συνέβησαν εχθές στο ΆΚΑ, αυτή ήταν η εξέλιξη, δεν ήταν ευχάριστη. Ευελπιστούμε ότι στην επόμενη εκπομπή που θα έρθουμε εδώ να πούμε πιο ευχάριστα πράγματα για την τελευταία αγωνιστική κόντρα στη Φιλανδία, να δούμε τι θα ακολουθήσει μετά, διότι θα υπάρχουν και τα προκριματικά του Μουντιάλ εννοείται, όπου θα διεκδικήσει η εθνική μας ομάδα ένα εισιτήριο. Θα έχουμε κατά πάσα πιθανότητα και τον Γιώργο το Λίγκρη μαζί μας, ως συνήθως μετά από παιχνίδια της εθνικής ομάδας, να μας πει τα σχόλιά του και κάποια πράγματα που ίσως δεν γνωρίζουμε. Ούτως ή άλλως ήταν χθες στο Φάληρο και μετέδωσε για το ραδιόφωνο το συγκεκριμένο μάτς. Και πριν πάμε στο πρώτο μας διαφημιστικό διάλειμμα για σήμερα, να δούμε λίγο, μιας και μιλάμε για ποδόσφαιρο, τι κάνει η μπάλα όταν έχει κέφια ή μάλλον όταν δεν θέλει να μπει μέσα. Για πάμε να δούμε λίγο το βίντεο. Μάλιστα, φίλες και φίλοι. Όπως έλεγε και ο Όσεμ, η μπάλα είναι πόρνη και θα κάνει τα δικά της. Είδατε, από τη μία η Λόμπα η μακρινή χτύπησε στο οριζόντιο, στην επιστροφή στο πλασέ του επιθετικού έχει πάρει τη βάση που κρατάει τα δίχτυα μαζί ο τερματοφύλακας και η μπάλα χτυπάει σε αυτή τη βάση. Απίστευτα πράγματα. Αυτά κάνει λοιπόν η μπάλα και πριν συνεχίσουμε με την μπάλα του μπάσκετ, διότι θα ακολουθήσει πολύ μπάσκετ στο επόμενο μέρος της εκπομπής σας, περάσουμε στο πρώτο μας διαφημιστικό διάλειμμα και σε 3,5 λεπτά θα είμαστε και πάλι κοντά σας. Body Move. Από το 1991 μέχρι σήμερα παράγουμε και διαθέτουμε αθλητικά ρούχα υψηλής ποιότητας και σχεδιασμού που προσφέρουν άνεση και σιγουριά στο σώμα σας σε όλες τις καιρικές συνθήκες και περιστάσεις. Ρούχα ελληνικά, ρούχα ποιοτικά και οικονομικά για όλη την οικογένεια. Αποστολή και διάθεση σε όλη την Ελλάδα. Body Move. Το ελληνικό αθλητικό ρούχο ποιότητας. Πραγματικές αυξήσεις με τις συλλογικές μας συμβάσεις και τα θέλουμε τώρα. Γενική απεργία Τετάρτη 20 Νοεμβρίου. Συγκέντρωση πλατεία Κλαθμόνος, ώρα 11. ΓΕΣΕΕ. Η απόλυτη εμπειρία της φιλοξενίας έρχεται στην Ξενία. Υψηλής αισθητικής ξενοδοχειακός εξοπλισμός, καινοτόμα υλικά και βιώσιμες πρακτικές κατασκευής και διακόσμησης. Εξοπλισμός και μηχανήματα επαγγελματικής εστίασης, ψηφιακά συστήματα κρατήσεων και digital marketing εφαρμογές. Ξενία, το επίκεντρο της βιομηχανίας του τουρισμού, είναι εδώ. 23 με 25 Νοεμβρίου, Metropolitan Expo, οργάνωση Φόρουμ. Μαστιχολεμονάδα με τζίντζερ. Στην καρδιά της κρύβει μαστίχα, λεμόνι, τζίντζερ και δροσιά. Απόλαυσε κάθε σταγόνα, γεμάτη φρεσκάδα και γεύση. Μαστιχό, η μαστιχολεμονάδα αλλιώς. Οι ευεργετικές ιδιότητες της φυσικής μαστίχας χείου, σε 4 μοναδικές γεύσεις. Γυμνάζομαι εντατικά, γι' αυτό χρειάζομαι βιταμίνες και ιχνοστοιχεία. Έτσι, καταναλώνω καθημερινά φρέσκα φρούτα, γιατί θωρακίζουν το δικό μου οργανισμό. Φρούτα Ντόλ. Πίτρος, εμπορία αυτοκινήτων. Βρείτε το μεταχειρισμένο αυτοκίνητο που θέλετε μέσα από μια μεγάλη γκάμα. www.bitros.com.
Και βυθόματο έχεις? GPS για το σκύλο σου έχεις? Βλες φίλε, αν GPS θέλεις να πάρεις, με ημάλεις. Εσύ, τι Garmin ψάχνεις? Του νερού, του βουνού, τα αθλητή του κυνηγού. Ό,τι Garmin θες να πάρεις, τα έχει όλα ο Μεϊμάρης. Πίτρος, εμπορία αυτοκινήτων. Βρείτε το μεταχειρισμένο αυτοκίνητο που θέλετε μέσα από μια μεγάλη γκάμα. www.bitros.com. Έρχεται το νέο αθλητικό ραδιόφωνο της χώρας. Ελλάδα Sports 94,3. Θα σε κάνει να αλλάξει συνήθειες. Body Move. Από το 1991 μέχρι σήμερα παράγουμε και διαθέτουμε αθλητικά ρούχα υψηλής ποιότητας και σχεδιασμού που προσφέρουν άνεση και σιγουριά στο σώμα σας σε όλες τις καιρικές συνθήκες και περιστάσεις. Ρούχα ελληνικά, ρούχα ποιοτικά και οικονομικά για όλη την οικογένεια. Αποστολή και διάθεση σε όλη την Ελλάδα. Body Move, το ελληνικό αθλητικό ρούχο ποιότητας. Επιστρέψαμε φίλες και φίλοι, νούμερο 10 εκπομπή για φέτος, 5η σερί σεζόν, Champions Time, ώρα των πρωταθλητών, εδώ όπως πάντα, σε 11 σταθμούς όλη την Ελλάδα, Παρασκευή, απόγευμα, βράδυ, ανάλογα με το κανάλι και την περιοχή της Ελλάδας που μας βλέπετε. Στο κάτω μέρος της οθόνης βλέπετε πάντα, σε μόνιμη σχεδόν βάση, τους τρόπους με τους οποίους μπορείτε να επικοινωνήσετε μαζί μας, είτε στέλνοντας ένα email στο championstime@yahoo.com, είτε κάνοντας ένα like πρώτα στη σελίδα μας με την ίδια ονομασία και στέλνοντας ένα μήνυμα εκεί. Επίσης, εγγραφή στα κανάλια μας στο Rumble και στο YouTube, όπου εκεί ανεβαίνει η εκπομπή λίγο μετά την προβολή της ή την επόμενη μέρα. Στο Rumble να πούμε ότι ανεβαίνει ολόκληρη η εκπομπή, ενώ στο YouTube κόβονται κάποιες φάσεις λόγω των γνωστών δικαιωμάτων. Επίσης, να μην ξεχάσουμε για χιλιοστή φορά, για πολλοστή φορά, να πούμε και ένα μεγάλο ευχαριστώ στην εταιρεία Body Move, που είναι και η μεγάλη χορηγός εταιρεία της εκπομπής. Μια εταιρεία ελληνική, και είναι και το πιο βασικό απ' όλα, μια εταιρεία ελληνική στους καιρούς που ζούμε, η οποία είναι και η μεγαλύτερη στο χώρο στα Βαλκάνια. Συνδυάζει απόλυτα την ποιότητα κατασκευής των ρούχων, τα υφάσματά της πάρα πολύ ποιοτικά, πολύ προσιτή και η τιμή, που είναι το πιο βασικό πλέον για όλους μας. Και για του λόγου του αληθές μπορείτε να μπείτε φυσικά μέσα στο site της, στο bodymove.gr, και να δείτε την γκάμα και τις τιμές, και ακόμα καλύτερα να πάτε σε ένα φυσικό σημείο πώλησης και να τα προβάρετε κιόλας τα ρούχα. Αν θυμάστε καλά, στην προηγούμενη εκπομπή φόραγα μια πάρα πολύ ωραία ζακέτα της Olympic Challenger, διότι είναι μια exclusive σειρά της Body Move με λίγο πιο σπόρο σχεδιασμό. Μια ζακέτα η οποία ήταν πάρα πολύ καλή και σε εφαρμογή. Όπως σας είχα πει, εγώ είμαι ένα 81 σχεδόν και 80 κιλά. Αν θυμάστε, μπορείτε να μπείτε να τη δείτε. Οι ζακέτες που έχει βγάλει για φέτος η εταιρεία είναι καταπληκτικές και μπορούν να συνδυαστούν είτε για μία βόλτα, είτε για μία προπόνηση, για ό,τι τέλος πάντων θέλετε. Είτε για να μείνετε στο σπίτι, για ό,τι χρειάζεστε. Λοιπόν, πάμε τώρα και πάλι στη δράση. Μου γράφουν εδώ πέρα τα παιδιά ότι δεν έφερα φανέλες στο σκηνοθέτη. Μη στεναχωριέστε, μέχρι το τέλος της σεζόν θα σας ντύσω όλους με ρούχα της Body Move και θα μου είσαστε φιγουρίνια και θα το διαφημίζετε και μόνοι σας, έτσι. Όχι μόνο να τα λέω εγώ, γιατί μου τα λένε τώρα και οφείλω να το πω. Λοιπόν, πάμε ξανά στη δράση, η οποία δράση περιλαμβάνει πάρα πολύ μπάσκετ, όπως σας είπα και στο ξεκίνημα της εκπομπής. Ήταν γεμάτη εβδομάδα με τα κύπελα Ευρώπης, είχαμε διπλή αγωνιστική στην Ευρωλίγκα. Απόψε κιόλας παίζει και ο Παναθηναϊκός. Να θυμίσουμε ότι την προηγούμενη Παρασκευή ήταν να γίνει το μεγάλο ντέρμπι των Ιωνίων στο ΟΑΚΑ ανάμεσα στον Παναθηναϊκό και τον Ολυμπιακό, που βρήκε μεγάλο νικητή τον Ολυμπιακό με μεγάλες εμφανίσεις των Φουρνιέ και Βεζέκοφ. Αυτά θα τα έχετε μάθει ήδη, απλά επειδή δεν το είχαμε αναφέρει, η εκπομπή την ώρα που γράφεται είναι σχετικά νωρίς, το μεσημέρι. Την ώρα που παίζετε, πιθανόν το μάτς να είχε ξεκινήσει ή να είχε τελειώσει κιόλας, ανάλογα για την περιοχή που μας βλέπετε. Απλά κάνω μία αναφορά. Λοιπόν,
Πάμε να δούμε και θα τα πάρουμε τα παιχνίδια χρονικά. Όπως παίχτηκαν, ξεκινώντας από αυτά που έγιναν την Τρίτη, που είναι αρκετά. Και βλέπουμε ήδη στο video wall και ξεκινάμε με το Champions League του μπάσκετ. Μία ακόμα βαριά ήττα για τον Κολοσσό, για τους Ροδίτες, στη Σμύρνη αυτή τη φορά κόντρα στην Καρσίγιακα για την 4η αγωνιστική του FIBA Champions League, παραμένοντας έτσι δίχως νίκη στο θεσμό μέχρι τώρα. Στο μάτσο ο Κολοσσός αντιστάθηκε μόνο στην πρώτη περίοδο που τον βρήκε πίσω στο -3, γιατί στην δεύτερη περίοδο ήρθε η κατάρρευση με το ημίχρονο να λήγει με σκορ 58-38 και βλέπουμε και φάσεις από το συγκεκριμένο παιχνίδι. Αντίδραση, όπως θα περίμενε κάποιος, δεν υπήρχε στο δεύτερο μέρος, με την τρίτη περίοδο να κλείνει στο -21 για την ομάδα του Γιώργου Σιγάλα και στο -16 στο φινάλε του αγώνα. Πρώτο σκόρερ για τον Κολοσσό, ο Γκαλβανίνη με 12 πόντους, με τον Περάντες να ακολουθεί με 11 και εξακολουθούμε να βλέπουμε εδώ φάσεις από το μάτς, όπου βλέπουμε ένα εντυπωσιακό κάρφωμα για τους γηπεδούχους. Βλέπετε και τη διαφορά του σκορ, πολύ χαμηλά σκορ και θέαμα για τους Τούρκους. Πάμε τώρα στο EuroCup, όπου συντριβή υπέστη ο Άρης στο Αμβούργο με 24 πόντους διαφορά για την 8η αγωνιστική του EuroCup. Να επιστρέψουμε από το συγκεκριμένο βίντεο. Έχουμε χωρίσει τη βραδιά στη μέση. Είδαμε τα παιχνίδια του EuroCup και του Champions League του μπάσκετ και πάμε να δούμε τα δύο που έγιναν για την Ευρωλίγκα. Ξεκινώντας με τον Ολυμπιακό. Βλέπουμε λοιπόν τον Ολυμπιακό που υποδέχτηκε την γαλλική Βιλερμπάν. Εδώ είμαστε στο φινάλε του αγώνα και θα πάμε τώρα να δούμε το παιχνίδι του Παναθηναϊκού με την Μακάμπι, όπου στο ίδιο μοτίβο κινήθηκε και ο Παναθηναϊκός, παίζοντας με τη φωτιά κόντρα στη Μακάμπι για τουλάχιστον 3 περιόδους και βλέπουμε τώρα φάσεις από το συγκεκριμένο παιχνίδι. Πρώτο σκόρερ μπορεί να ήταν ο Ναν με 21 πόντους, με τον Λεσόρ να ακολουθεί με 18. Καταλήτης στο μάτς όμως ήταν ο Ουσμάν με 10 πόντους στην 4η περίοδο, στους 12 που πέτυχε συνολικά, γυρίζοντας την πλάστιγκα υπέρ των πράσινων. Οι γηπεδούχοι μπήκαν άσχημα στο μάτς, με το ημίχρονο να τους βρίσκει στο -10 παρακαλώ πολύ, συγκεκριμένα με σκορ 37-47 και εδώ είμαστε στις φάσεις λίγο πριν το ημίχρονο. Στην τρίτη περίοδο πήραν τα πάνω τους, κλείνοντας στο +3, έχοντας γυρίσει, έχοντας κάνει την ανατροπή. Στο ίδιο τέμπο κύλησε και η τέταρτη περίοδος, με το προβάδισμα να εναλλάσσεται συνέχεια στις δύο ομάδες, αλλά στο τέλος οι λεπτομέρειες πήγαν στον Παναθηναϊκό. Πολλά τα λάθη και τα χαμένα rebound για τον Παναθηναϊκό, παραλίγο να στοιχίσουν την ήττα. Στο 6-3 και το ρεκόρ των πράσινων μετά από το συγκεκριμένο παιχνίδι. Και βλέπουμε εδώ, λίγο πριν το φινάλε, που έχουν γυρίσει τη διαφορά και πάρει το μάτς οι πράσινοι. Λοιπόν, να επιστρέψουμε από το βίντεο. Είδαμε τι έγινε την Τρίτη και θα συνεχίσουμε μπασκετικά και θα πάμε να δούμε τι έγινε τώρα την Τετάρτη, όπου εκεί είχαμε 3 αγώνες. Πάμε να δούμε και το βίντεο, το βλέπουμε ήδη στο video wall, θα το δούμε και σε full screen. Ξεκινάμε με το EuroCup και το παιχνίδι Ζολνόκι ΠΑΟΚ. Εξαιρετική εμφάνιση από τον ΠΑΟΚ στην Ουγγαρία. Επικράτησε με 23 πόντους διαφορά της Ζολνόκι και με ρεκόρ 5-1 πήρε την πρόκριση για την φάση των 16 του FIBA Cup. Πρόκριση μάλιστα ως μία από τις καλύτερες δεύτερες των ομίλων. Το μάτς στην Ουγγαρία ήταν αμφίροπο μέχρι το ημίχρονο που έληξε με σκορ 34-39. Στο δεύτερο μέρος ο ΠΑΟΚ ανέβασε κι άλλο την απόδοσή του, κλείνοντας στο +10 την τρίτη περίοδο και στο +23 στο τέλος και εξακολουθούμε να βλέπουμε φάση από το μάτς αυτό. Πρώτο σκόρερ για τον ΠΑΟΚ, ο διαστημικός Ρέιναλτς, ο οποίος πέτυχε 32 πόντους στο παιχνίδι με 4 στα 5 τρίποντα. Βλέπουμε εδώ πέρα, η αναμέτρηση φτάνει προς το τέλος. Βλέπουμε φάση από την τέταρτη περίοδο τώρα και λίγο πριν το φινάλε έχουμε και σκορ και θέαμα για τον ΠΑΟΚ.
όπου, όπως είπαμε, πήρε την πρόκριση για την φάση των 16. Συνεχίζουμε τώρα με το παιχνίδι της ΑΕΚ κόντρα στην Ρήγα εντός έδρας. Συνεχίζουμε συγκεκριμένα με το μπασκετικό Champions League, ενώ ακόμα βλέπουμε τα τελευταία δευτερόλεπτα από το παιχνίδι του ΠΑΟΚ. Είχαμε λοιπόν, σε ό,τι αφορά την ΑΕΚ, μια εύκολη νίκη επί της Ρήγα με 10 πόντους διαφορά. Και βλέπουμε τώρα πλάνα από το συγκεκριμένο μάτς. Αυτή ήταν η δεύτερη νίκη επί των Λετονών, κρατώντας την ΑΕΚ στην πρώτη θέση του 5ου ομίλου. Η φιλοξενούμενη μπήκε πιο δυνατά, παίρνοντας την πρώτη περίοδο, αλλά η ΑΕΚ έβγαλε αντίδραση, πηγαίνοντας στο ημίχρονο με ένα +7 και συγκεκριμένα με σκορ 43-36. Στο δεύτερο ημίχρονο δεν άλλαξε κάτι, με την ΑΕΚ να διατηρεί και να αυξάνει εύκολα τη διαφορά. Πρώτο σκόρερ της ΑΕΚ ήταν ο Μπράις με 15 πόντους, με 3 στα 4 τρίποντα, με τον Κουσμίνσκας να ακολουθεί με 14 και ακόμα 2 παίχτες από τους κίτρινο-μαύρους να έχουν διψήφιο αριθμό πόντων. Και βλέπουμε εδώ τώρα φάσεις από το φινάλε, λίγο πριν το φινάλε του ημιχρόνου. Έχουμε περάσει εδώ στο δεύτερο ημίχρονο και συγκεκριμένα στην τέταρτη περίοδο, που βλέπουμε ότι η ΑΕΚ σιγά σιγά αρχίζει και αυξάνει τη διαφορά. Σε ένα αρκετά καλό παιχνίδι, δεν απειλήθηκε ιδιαίτερα, παρόλο που η διαφορά δεν πήρε μεγάλες διαστάσεις. Βλέπουμε εδώ, 1 λεπτό πριν το φινάλε, η ΑΕΚ έχει διαφορά ασφαλείας και θα την κάνει διψήφια. Και κλείνουμε την μπασκετική βραδιά με το FIBA Cup και πάλι. Γυρίζουμε λοιπόν στο FIBA Cup για τη νίκη του Αμαρουσίου επί της Σπύρου Μπάσκετ Σαρλερουά. 3 ονόματα, θα τη λέμε Σαρλερουά και μόνο. Λοιπόν, κέρδισε τους Βέλγους, αλλά δεν κάλυψε τη διαφορά των 18 πόντων για 1 πόντο και μόνο. Με τη νίκη αυτή κλείδωσε την δεύτερη θέση στον 7ο όμιλο. Οι γηπεδούχοι πήραν προβάδισμα από την αρχή, πηγαίνοντας στα αποδυτήρια στην ανάπαυλα με σκορ 47-34. Στο δεύτερο μέρος πάτησε γκάζι ακόμα περισσότερο το Μαρούσι, κλείνοντας την τρίτη περίοδο στο συν 18 και στην τέταρτη στο τελικό συν 17. Δεν έχουμε πλάνα από το συγκεκριμένο παιχνίδι. Βλέπουμε ξανά του ΠΑΟΚ. Πρώτο σκόρ για το σύνολο του Ηλιαζούρου ήταν ο συνήθις ύποπτος Ρέινολτς, κι άλλος Ρέινολτς εδώ, με 22 πόντους. Τα υπόλοιπα αποτελέσματα ευνόησαν τελικά το Μαρούσι, γιατί ναι μεν έληξε με νίκη, αλλά περίμενε να δει και τα υπόλοιπα αποτελέσματα για να δει αν θα προκριθεί στην επόμενη φάση και τελικά προκρίθηκε ως μία από τις καλύτερες δεύτερες και ο όμιλος λοιπόν που πλέον θα είναι οι δύο ομάδες. Πάμε για τον ΠΑΟΚ που θα είναι ο 13ος με Οραντέα, Κάλεφ, Κράμο και Φρίμπουργκ, ενώ για το Μαρούσι είναι ο 11ος, έχοντας την Τόφα στην Σαραγώσα και την Πόρτο να αντιμετωπίσει. Σαφώς πιο βατός ο όμιλος για τον ΠΑΟΚ. Ας γυρίσουμε από το βίντεο. Αυτά γίνανε την Τετάρτη. Συνεχίζουμε όμως το μπάσκετ, είπαμε είναι αρκετά και πάμε στην Ευρωλίγκα και να δούμε τι έγινε την Πέμπτη το βράδυ, εχθές δηλαδή, όπου ο Ολυμπιακός αγωνίστηκε εκτός έδρας κόντρα στην Μακάμπι και βλέπουμε ήδη και το βίντεο στους δέκτες μας. Λοιπόν, να γυρίσουμε από το συγκεκριμένο βίντεο. Αυτά έγιναν την εβδομάδα που έτρεξε στο μπάσκετ, πάρα πολλά παιχνίδια, πολύ σημαντικά παιχνίδια. Πάμε να δούμε την κάρτα με τα αναλυτικά αποτελέσματα. Έχουμε και λέμε λοιπόν την τρίτη που μας πέρασε, Καρσίγιακα Κολοσσός 95-79, Αμβούργο Άρης 93-69 για το Eurocup. Το πρώτο μάτς ήταν για το Champions League του μπάσκετ. Πάμε για την Ευρωλίγκα. Ολυμπιακός Βιλερμπάν 94-92. Να δέχεσαι 92 πόντους στην έδρα σου και να κερδίζεις. Τη Βραζιλία μου θυμίζει στο ποδόσφαιρο πριν χρόνια που έλεγε θα φάμε 3, θα βάλουμε 4 όμως. Και Παναθηναϊκός Μακάμπι 93-87. Πάμε τώρα στην Τετάρτη, 13 Δεκάτου. Σολνόκι ΠΑΟΚ 69-92. ΑΕΚ Ρήγα 80-70. Μαρούσι Σαρλερουά 87-70. Χτες το βράδυ, πέμπτη βράδυ, 14 Δεκάτου, Μακάμπι Ολυμπιακός 91-94. Και απόψε το βράδυ, ίσως και αυτή τη στιγμή που μιλάμε, που μας βλέπετε, ανάλογα το που
σε όποιο κανάλι και ποια περιοχή. Ο Παναθηναϊκός αντιμετωπίζει εκτός έδρας την Virtus Bologna. Λοιπόν, να επιστρέψουμε από την κάρτα. Πάμε να δούμε λίγο τα αποτελέσματα, όχι τα αποτελέσματα, τη βαθμολογία της Ευρωλίγκας μέχρι και το μάτς του Ολυμπιακού, διότι δεν έχει γίνει ακόμα του Παναθηναϊκού, τουλάχιστον αυτή τη στιγμή που παίζουμε. Θα δείξουμε την επόμενη εβδομάδα πώς έχει εξελιχθεί η βαθμολογία. Πάμε να δούμε. Λοιπόν, βλέπουμε τις πρώτες ομάδες όπου θα είναι στην πρόκριση και στα play-in. Πρώτη η Μπαρτσελώνα, βλέπετε και το ρεκόρ που έχει κάθε μία. Μπαρτσελώνα και Φενέρμπαχτσε είναι στην πρώτη θέση με ένα μάτς λιγότερο. Παίζουν σήμερα, αυτή τη στιγμή ίσως που μιλάμε, οι δύο ομάδες με ρεκόρ 7-2. Ο Ολυμπιακός τρίτος με ρεκόρ 7-3. Bayern επίσης με 7-3. Ευελπιστούμε ότι ο Παναθηναϊκός θα φτάσει και αυτό στο 7-3 και θα επικρατήσει τις Virtus απόψε. Έκτη λοιπόν η Παρί, μια μίνι έκπληξη με 6-3. Από εκεί και κάτω για τα play-in, Ζαλγκίρις, Μονακό, Εφές Ανατολού και Ερυθρός Αστέρας. Για να δούμε και την υπόλοιπη κάρτα, όπου είναι οι ομάδες που θα μείνουν εκτός αν τερματίσουν εκεί. Για να δούμε. Να και οι υπόλοιπες ομάδες. Βλέπουμε ότι εκτός πρόκρισης, βέβαια δεν πιστεύουμε ότι στο φινάλε των ομίλων της κανονικής περίοδου θα ισχύει αυτό, είναι η Real Madrid, η Μπασκόνια, η Μιλάνο, η Αρμάνι Μιλάνο, η Μακάμπι Τελαβίβ, η Βιλερμπάν, η Παρτιζάν, η Virtus Bologna και η Άλμπα Βερολίνου. Και από κάτω βλέπετε τα χαρακτηριστικά ότι στην πρώτη κάρτα που ήταν τα σκούρα μπλε είναι αυτοί που προκρίνονται στα play-offs και με το πιο ανοιχτό μπλε που θα παίξουν στα play-in. Να επιστρέψουμε από τις κάρτες αυτές και να πάμε να δούμε τι θα ακολουθήσει την εβδομάδα που θα έρθει, όπου θα έχουμε μόλις δύο παιχνίδια και αυτά για την Ευρωλίγα. Για να δούμε. Βλέπουμε λοιπόν την άλλη Πέμπτη Ολυμπιακός Μπασκόνια και την άλλη Παρασκευή έχουμε το Ζαλγκίρις Παναθηναϊκός. Λοιπόν, να επιστρέψουμε από τη συγκεκριμένη κάρτα, να μείνουμε στο μπάσκετ, να πάμε στην εθνική ομάδα. Και στην εθνική ομάδα γυναικών παρακαλώ πολύ, όπου είχαμε παιχνίδια για τα προκριματικά του Ευρωμπάσκετ του 2025 και πάμε να δούμε το βίντεο, το συγκεκριμένο από την Χαλκίδα. Το βλέπουμε ήδη στους δέκτες μας. Μεγάλο βήμα έκανε την Κυριακή το απόγευμα η εθνική μπάσκετ γυναικών στο κλειστό της Χαλκίδας, επικρατώντας της Ιταλίας με σκορ 56-45. Αγώνα στα πλαίσια των προκριματικών του Ευρωμπάσκετ 2025 που θα διεξαχθεί στην Ελλάδα, φίλες και φίλοι. Μάτς ντέρμπι με τη Γαλανόλευκη να διατηρεί μικρό προβάδισμα από το ξεκίνημα του αγώνα, με τις δύο ομάδες να πηγαίνουν στο ημίχρονο με σκορ 33-28. Έτσι κύλησε και το δεύτερο μέρος με την εθνική μας να κλείνει στο συν 7 την τρίτη περίοδο και στο συν 11 στο τέλος, υποχρεώνοντας την Ιταλία στην πρώτη της ήττα, ενώ η ίδια φιγουράρει πλέον στη δεύτερη θέση του ομίλου με ρεκόρ 2 νίκες και 2 ήττες. Η εθνική πήρε και μια σημαντική διαφορά ώστε να διεκδικήσει την πρώτη θέση. Η οποία πρώτη θέση, να τονίσουμε ότι είναι σημαντική για τα γκρουπ δυναμικότητα στην τελική φάση του τουρνουά. Πρώτη σκόρερ της εθνικής μας ήταν η Μαρέλα Φασούλα με 24 πόντους, με 12 στα 18 δίποντα και 13 rebound παρακαλώ πολύ. Και βλέπουμε φάσεις από το συγκεκριμένο παιχνίδι στη Χαλκίδα. Εδώ είμαστε στο φινάλε της τρίτης περίοδου. Η εθνική μας έπαιξε πάρα πολύ καλά. Εντάξει, σίγουρα υπάρχει μια μεγάλη διαφορά σε ό,τι αφορά το αντρικό μπάσκετ, αλλά βλέπουμε και εδώ ωραίες φάσεις και αρκετό ανταγωνισμό. Εδώ έχουμε περάσει την τέταρτη περίοδο και μάλιστα προς το φινάλε της, όπου η εθνική εξακολουθεί να διατηρεί την διαφορά ασφαλείας από την Ιταλία. Και εδώ φτάνουμε στα τελευταία δευτερόλεπτα του αγώνα. Είδαμε και ένα ωραίο τρίποντο. Γεμάτο το στάδιο της Χαλκίδας για να παρακολουθήσουν τις κοπέλες της εθνικής μας. Λοιπόν, να επιστρέψουμε από το βίντεο αυτό, να δω και τι χρόνο έχουμε για τα υπόλοιπα. Έχουμε αρκετά θεματάκια ακόμα. Και να πάμε να δούμε τι έγινε στο πόλο, όπου είχαμε αρκετά παιχνίδια την εβδομάδα που κύλησε για τα κύπελα Ευρώπης.
και να πάμε να δούμε το βίντεο του Πόλο. Βλέπουμε ήδη στο video wall, όπου θα ξεκινήσουμε με το Champions League και την τέταρτη αγωνιστική από και τα πλάνα, τα συγκεκριμένα που βλέπουμε. Τέταρτη λοιπόν αγωνιστική, όπου ο Ολυμπιακός έκανε επίδειξη δύναμη στο Μαυροβούνιο κόντρα στην Πρίμορατς με νίκη 9-18. Οι ερυθρόλευκοι αντέδρασαν με τον καλύτερο τρόπο μετά την ήττα από την Σαβόνα, κάνοντας σημαντικό βήμα πρόκρισης για την φάση των 16 του θεσμού. Με όπλο την άμυνα και κορυφαίο τον Τάκη Δήμου, πήραν μια άνετη νίκη. Να πούμε ότι ο Τάκης Δήμου πέτυχε 5 τέρματα, φίλες και φίλοι. Τα 8 λεπτά του αγώνα έληξαν 1-4, 2-5, 3-5, 3-4. Πάμε τώρα στο EuroCup και την βουλιαγμένη, όπου έσπασε το ρόδι μετά από 4 αγωνιστικές. Επικράτησε εύκολα με 11-6 τη Ορτίγκια και πλέον διατηρεί ελπίδες πρόκρισης. Το μάτς ήταν ντέρμπι μέχρι και το ημίχρονο, μετά όμως η γηπεδούχος έδειξε τα δόντια της. Τα 8 λεπτά του αγώνα έληξαν 3-2-2-3, 5-5 δηλαδή το ημίχρονο, και από εκεί και πέρα 4-1 και 2-0. Συνεχίζουμε με τον ίδιο θεσμό και τον Πανιόνιο, που δεν τα κατάφερε στην έδρα της ισχυρής Βαζούτας, γνωρίζοντας την ήττα με 15-9. Έτσι, οι Ούγγροι με την νίκη αυτή εξασφάλισαν την πρόκριση στην επόμενη φάση. Αντίθετα, ο Απόλλωνας Σμύρνης πέτυχε την πρώτη του νίκη στο θεσμό απέναντι στην Ντουμπρόβνικ με χρυσό γκολ στα τελευταία δευτερόλεπτα και τελικό σκορ 13-12. Βλέπουμε ακόμα φάσεις από το παιχνίδι του Ολυμπιακού κόντρα στην Πρίμορατς. Λοιπόν, να γυρίσουμε από το συγκεκριμένο βίντεο. Είδαμε και πόλο και τώρα να περάσουμε να δούμε βόλεϊ, όπου και εκεί είχαμε πολύ σημαντικά παιχνίδια και ούκο λίγα. Πάμε να δούμε και το βίντεο του βόλεϊ. Το βλέπουμε ήδη στους δέκτες μας. Ξεκινάμε με το Sev Cup. Χρονικά τα παίρνουμε λοιπόν τα παιχνίδια. Και τη νίκη του Μίλωνα την Τετάρτη το βράδυ στη Λετωνία επί της Γεκαμπίλς με σκορ 1-3, παίρνοντας μεγάλο προβάδισμα πρόκρισης στη φάση των 16. Η ρεβάνς θα γίνει στη Νέα Σμύρνη στις 20 Δεκάτου και για να προκριθεί ο Μίλωνας θα πρέπει να κερδίσει 2 σετ τουλάχιστον. Τα σετ του αγώνα έληξαν 28-26 το πρώτο και έπειτα μεγάλη ανατροπή για το Μίλωνα με 18-25, 17-25 και 19-25 αντίστοιχα. Στο Challenge Cup τώρα, ο ΠΑΟΚ με αυτοκτονικές στάσεις στην Ισπανία κόντρα στην Σαν Ροκέ κατάφερε δύσκολα την νίκη με 2-3 και πλέον στην Πηλαία σε μια εβδομάδα να ζητά μια καθαρή νίκη ώστε να πάρει την πρόκριση στην επόμενη φάση. Τα σετ του αγώνα έληξαν με 25-27, 20-25, 25-14, 26-24 και 11-25 το πέμπτο σετ. Τα πλάνα που παρακολουθούσαμε ήταν το παιχνίδι του Παναθηναϊκού, ενώ τώρα περάσαμε στον Ολυμπιακό. Ο Παναθηναϊκός λοιπόν, μιας και τον ανέφερα, ιτήθηκε εντός έδρας κόντρα στην ισχυρή Τουρκουά με 2-3 και ψάχνει μια μεγάλη ανατροπή στη Γαλλία σε μια εβδομάδα. Οι πράσινοι υπερέβαλαν αυτό ισοφαρίζοντας το τέταρτο σετ, αλλά έμειναν από δυνάμεις στο tie break, γνωρίζοντας την ήττα. Τα σετ του αγώνα έληξαν 25-20, 22-25, 23-25, 28-26 και 12-15 το πέμπτο σετ. Και την Πέμπτη το βράδυ, χτες το βράδυ δηλαδή, στα πλαίσια του Champions League του βόλεϊ, ο Ολυμπιακός αγωνίστηκε στην έδρα της Μόντσα, από όπου και τα πλάνα που βλέπουμε, για την πρώτη αγωνιστική των ομίλων. Δεν τα κατάφερε να μπει με το δεξί, γνωρίζοντας την ανατροπή με 3-2 στο τέλος. Το μάτς ήταν ντέρμπι, με τις δύο ομάδες να κερδίζουν ένα ελάχιστα σετ. Οι παίκτες της Μόντσα παρουσιάστηκαν πιο ψύχρεμοι στο τέλος και πήραν το παιχνίδι. Τα σετ του αγώνα έληξαν 20-25, 25-20, 26-28, 25-23 και 15-8 στο tie break. Και βλέπουμε εδώ, πλησιάζουμε, μάλλον είδαμε και τις φάσεις του Ολυμπιακού, και να επιστρέψουμε από το βίντεο και να πάμε στο handball. Να πάμε στο handball και την εθνική ομάδα handball. Πάμε να δούμε το βίντεο, όπου η εθνική μας ομάδα υπέστη μια άδικη ήττα εκτός έδρας στη Βοσνία συγκεκριμένα, κυριολεκτικά στις λεπτομέρειες με σκορ 23-22 για την δεύτερη αγωνιστική των προκριματικών του Euro 2026. Για τον τρίτο όμιλο συγκεκριμένα.
Η Γαλανόλευκη απέδωσε εξαιρετικά στον δεύτερο ημίχρονο, ιδίως αμυντικά, και είχε την ευκαιρία να πάρει την ισοπαλία στην τελευταία επίθεση. Σκόραρε με τον Τόσκα, αλλά ακυρώθηκε τον γκολ ως εκπρόθεσμο. Η Βοσνία ήταν καλύτερη στη μεγαλύτερη διάρκεια του αγώνα, πολλές φορές μπροστά και με 4 γκολ διαφορά, αλλά η εθνική μας με ένα επιμέρους σκορ 8-1 πέρασε μπροστά στο 45. Στο φινάλε όμως δεν τα κατάφερε, όπως προαναφέραμε, και πλέον η υπόθεση πρόκριση παραμένει ανοιχτή με 2 αγώνες κόντρα στην Ισλανδία τον Μάρτιο του 2025. Λοιπόν, να επιστρέψουμε και από το handball και να συνεχίσουμε τη δράση και να πάμε που αλλού, στον κλασικό μαραθώνιο, φίλες και φίλοι. Σας έχουμε τα πάντα σε αυτή την εκπομπή. Πάμε να δούμε και το βίντεο. Κλασικός λοιπόν μαραθώνιος, ένας ακόμα μαραθώνιος που έλαβε χώρα στην προηγούμενη εβδομάδα, στο διήμερο 9 και 10 Νοεμβρίου, με πάνω από 73.000 αθλητές σε όλες τις διαδρομές να δηλώνουν συμμετοχή, πραγματοποιώντας ένα ταξίδι στην ιστορία. Οι 21.000 από αυτούς δήλωσαν συμμετοχή στην αυθεντική διαδρομή των 42 και κάτι χιλιόμετρων που διεξήχθη την Κυριακή 10 Νοεμβρίου και βλέπουμε κιόλας τα πλάνα. Στους άνδρες, από όπου και το συγκεκριμένο βίντεο, πρώτος έκοψε τον ύμα ο Χαράλαμπος Πιτσόλης με χρόνο 2 ώρες 18 λεπτά και 56 δεύτερα, αφήνοντας πίσω τον περσινό νικητή Παναγιώτη Καραΐσκο. Μάλιστα κατάφερε να καταρρύψει και το προσωπικό του ρεκόρ από τον μαραθώνιο της Βιέννης τον περασμένο Απρίλιο. Δεύτερος τερμάτισε ο Παναγιώτης Καραΐσκος και τρίτος ο Γιώργος Μενής. Πάμε τώρα, εδώ βλέπουμε ακόμα τους άντρες που τερματίζουν. Πάμε τώρα στις γυναίκες, όπου και το πλάνο αυτό, όπου πρώτη ήταν η Ματίνα Νούλα με 2 ώρες 40 λεπτά και 19 δεύτερα, με το βάθρο να συμπληρώνουν η Γκλώρια Πριβιλέτζιο, που έκανε και μια δήλωση στο ξεκίνημα του μαραθωνίου, και η Γιώτα Βλαχάκη. Εδώ βλέπουμε να κόβει το νήμα, καταπονημένη όπως βλέπετε, ίσα που στέκεται όρθια. Πραγματικά είναι κάτι το οποίο θα θέλαμε όλοι να συμμετέχουμε. Πάμε να γυρίσουμε από το βίντεο. Το θέλω πολύ, δεν έχω καταφέρει, ευελπιστώ του χρόνου να τρέξω έστω για μία φορά τον συγκεκριμένο μαραθώνιο, βλέποντας κιόλας έναν 92χρονο να τερματίζει σε 6 και ώρες, ο οποίος ξεκίνησε να τρέχει μαραθώνιο από τα 73 και μετά. Απορώ πως δεν το έχω κάνει ακόμα. Λοιπόν, πριν περάσουμε στα υπόλοιπα μας θέματα, να πάμε στο τελευταίο μας διαφημιστικό για σήμερα. Μείνετε κοντά μας, σε 3 λεπτά θα είμαστε και πάλι μαζί. Body Move. Από το 1991 μέχρι σήμερα παράγουμε και διαθέτουμε αθλητικά ρούχα υψηλής ποιότητας και σχεδιασμού που προσφέρουν άνεση και σιγουριά στο σώμα σας σε όλες τις καιρικές συνθήκες και περιστάσεις. Ρούχα ελληνικά, ρούχα ποιοτικά και οικονομικά για όλη την οικογένεια. Αποστολή και διάθεση σε όλη την Ελλάδα. Body Move. Το ελληνικό αθλητικό ρούχο ποιότητας. Πραγματικές αυξήσεις με τις συλλογικές μας συμβάσεις και τα θέλουμε τώρα. Γενική απεργία Τετάρτη 20 Νοεμβρίου. Συγκέντρωση πλατεία Κλαθμόνος, ώρα 11. Γεσέ! Η απόλυτη εμπειρία της φιλοξενίας έρχεται στην Ξενία. Υψηλής αισθητικής ξενοδοχειακός εξοπλισμός, καινοτόμα υλικά και βιώσιμες πρακτικές κατασκευής και διακόσμησης. Εξοπλισμός και μηχανήματα επαγγελματικής εστίασης, ψηφιακά συστήματα κρατήσεων και digital marketing εφαρμογές. Ξενία, το επίκεντρο της βιομηχανίας του τουρισμού, είναι εδώ. 23 με 25 Νοεμβρίου, Metropolitan Expo, οργάνωση Φόρουμ. Μαστιχολεμονάδα με τζίντζερ. Στην καρδιά της κρυβή μαστίχα, λεμόνι, τζίντζερ και δροσιά. Απόλαυσε κάθε σταγόνα, γεμάτη φρεσκάδα και γεύση. Μαστιχό, η μαστιχολεμονάδα αλλιώς. Οι ευεργετικές ιδιότητες της φυσικής μαστίχας χείου, σε 4 μοναδικές γεύσεις.
Γυμνάζομαι εντατικά, γι' αυτό χρειάζομαι βιταμίνες και ιχνοστοιχεία. Έτσι, καταναλώνω καθημερινά φρέσκα φρούτα, γιατί θωρακίζουν το δικό μου οργανισμό. Φρούτα Ντόλ. Πίτρος, εμπορία αυτοκινήτων. Βρείτε το μεταχειρισμένο αυτοκίνητο που θέλετε μέσα από μια μεγάλη γκάμα. www.bitros.com. GPS και βυθόματο έχεις? GPS για το σκύλο σου έχεις? Βλες φίλε, αν GPS θέλεις να πάλεις, με ημάλεις. Εσύ, τι Garmin ψάχνεις? Του νερού, του βουνού, τα αθλητή του κυνηγού. Ό,τι Garmin θες να πάρεις, τα έχει όλα ο Μεϊμάρης. Πίτρος, εμπορία αυτοκινήτων. Βρείτε το μεταχειρισμένο αυτοκίνητο που θέλετε μέσα από μια μεγάλη γκάμα. www.bitros.com. Έρχεται το νέο αθλητικό ραδιόφωνο της χώρας. Ελλάδα Sports 94,3. Θα σε κάνει να αλλάξει συνήθειες. Body Move. Από το 1991 μέχρι σήμερα παράγουμε και διαθέτουμε αθλητικά ρούχα υψηλής ποιότητας και σχεδιασμού που προσφέρουν άνεση και σιγουριά στο σώμα σας σε όλες τις καιρικές συνθήκες και περιστάσεις. Ρούχα ελληνικά, ρούχα ποιοτικά και οικονομικά για όλη την οικογένεια. Αποστολή και διάθεση σε όλη την Ελλάδα. Body Move, το ελληνικό αθλητικό ρούχο ποιότητας. Επιστρέψαμε φίλες και φίλοι, κοντά σας εκπομπή Champions Time. Να ρίξουμε μια ματιά πριν συνεχίσουμε στα θέματά μας λίγο στα κανάλια τα οποία μας βλέπετε. Ας τα δούμε λιγάκι σε ένα full screen. Δεν έχει αλλάξει κάτι, τα έχουμε πει 1000 φορές. Απλά να πούμε και ένα μεγάλο ευχαριστώ στο Γνώμη TV. Βρεθήκαμε την προηγούμενη εβδομάδα στη Θεσσαλονίκη. Μιλήσαμε με τον άνθρωπο που έχει το συγκεκριμένο κανάλι. Είπαμε πολλά πράγματα και αυτό που έχω να πω είναι ότι μέχρι το τέλος της σεζόν θα περάσω από όλα τα κανάλια και θα συναντήσω τους ανθρώπους εκεί με τους οποίους συνεργάζομαι. Λοιπόν, να γυρίσουμε από τη συγκεκριμένη κάρτα. Δεν έχει αλλάξει κάτι στις ώρες, ούτε και στη μέρα, κάθε Παρασκευή, απόγευμα, βράδυ. Πάμε να δούμε τι έγινε στη Super League την προηγούμενη εβδομάδα που είχαμε μια ενδιαφέρουσα αγωνιστική και τη μεγάλη νίκη του Ολυμπιακού μέσα στην Τούμπα. Για να δούμε την κάρτα εντάχει, γιατί δεν ξέρω και τι χρόνο έχουμε. Λοιπόν, τα αποτελέσματα. Πανετολικός Άρης 2-1 με γκολ στο 10ο λεπτό των καθυστερήσεων. Οι Αγρινιώτες σόκαραν τον Άρη. Πανσεραϊκός Ατρόμητος 2-3, ΑΕΚ Αστέρας Τρίπολης 3-0, Όφη Καλιθέα 2-2, Λεβαδιακός Βόλος 3-2, Παναθηναϊκός Λαμία 1-0. Πολύ δύσκολα με τη Λαμία να παίζει και με παίκτη λιγότερο. ΠΑΟΚ Ολυμπιακός 2-3. Να γυρίσουμε από τη συγκεκριμένη κάρτα. Μάλιστα ένα έτσι ωραίο στατιστικό εδώ. Ο Μπάμπης ο Κοστούλας έγινε ο νεότερος παίκτης του Ολυμπιακού που σκοράρει με τα ερυθρόλευκα σε ηλικία 17 χρονών, ξεπερνώντας τον Οφορίκο. Για να δούμε τη βαθμολογία. Λοιπόν, Άρης 21 βαθμούς, όσους και η ΑΕΚ και ο Ολυμπιακός, τριπλή ισοβαθμία, ΠΑΟΚ 20, Παναθηναϊκός 19, Πανετολικός 18, Αστέρας 16, Όφη 15, Ατρόμητος 14, Πανσεραϊκός και Βόλος 10, Λεβαδιακός 9 και Καλιθέα και Λαμία στις τελευταίες θέσεις με 7 βαθμούς. Για να δούμε την επόμενη αγωνιστική που θα είναι σε κάμια δεκαριά μέρες, όπου και εκεί έχουμε ντέρμπι. Καλιθέα, Πανσεραϊκός, Λαμία, Όφη, Άρης, Βόλος, Πανετολικός, Παναθηναϊκός, Αστέρας, Τρίπολης, ΠΑΟΚ, Ολυμπιακός, ΑΕΚ, το μεγάλο μάτς. Δευτέρα, Ατρόμητος, Λεβαδιακός. Για να δούμε, να γυρίσουμε από την κάρτα, να δούμε αντίστοιχα τώρα της Α1 μπάσκετ, τι έγινε. Λοιπόν, ΑΕΚ Κολοσσός 86-75, Λαύριο ΠΑΟΚ 96-71, Άρης Μαρούσι 72-74, Παναθηναϊκός Περιστέρι 104-56, Ολυμπιακός Προμηθέας 106-66, κατοστάρες εδώ, Καρδίτσα Πανιόνιος 72-63. Για να δούμε τη βαθμολογία. Παναθηναϊκός 12, Ολυμπιακός 11 και από εκεί και κάτω η μισή Α1 έχει 9 βαθμούς. Άρης, ΠΑΟΚ, Περιστέρι, ΑΕΚ, Πανιόνιος και Προμηθέας. Από εκεί και κάτω, Λαύριο, Μαρούσι και Καρδίτσα 8 και τελευταίος ο Κολοσσός με 7 βαθμούς. Και για να δούμε τι θα ακολουθήσει το Σαββατοκύριακο αυτό. Προμηθέας, ΑΕΚ, Περιστέρι, Καρδίτσα, Πανιόνιος, Άρης, Κολοσσός, Παναθηναϊκός, Μαρούσι, Λαύριο και ΠΑΟΚ Ολυμπιακός. Επιστρέφουμε φίλες και φίλοι. Αυτά και για σήμερα. Τελειώσαμε. Ανανεώνουμε φυσικά το ραντεβού μας για την άλλη εβδομάδα. Να είστε καλά, να περνάτε καλά. Αφήστε πίσω τους τοξικούς ανθρώπους. Δεν σας αξίζουν. Κάντε αυτά που αγαπάτε με αυτούς που αγαπάτε. Γεια και χαρά.